αυτό που έγινε σήμερα, άλλοι θα το εκμεταλλευτούν. Θέλω να το καταλάβετε αυτό που λέω. Άρα, δεν θέλω να πείτε ποτέ ψέματα σε κανέναν, αλλά κάποια πράγματα δεν χρειάζεται να τα ξέρουν όλοι. Η ευθύνη σε ό,τι γίνεται μες στο γραφείο μας την έχω εγώ. Είτε είναι καλό είτε είναι κακό. Εγώ θα την πληρώσω. Όλοι μαζί θα το γιορτάσουμε όμως. Την πρώτη μέρα που ανέλαβα το ήξερα. Γι' αυτό ο πρώτος άνθρωπος που ρώτησα αν μπορεί να έρθει ήταν ποιος? Το έμπαμπο. Πίντο. Πολύ πιο όλοι ήταν δική μου επιλογή. Εκτός από έναν άνθρωπο. Βασικά από δύο. Το Τσάρλς, το Μπρούκλιν, που λέγονταν αυτός, που ήρθαν με μετάθεση. Ακριβώς. Μπρούξ νομίζω είναι. Μπρούξ. Μπρούξ. Αυτό που θέλω από εσάς είναι το απλό πράγμα. Δεν θέλω να το παίξετε καθόλου ήρωες. Δεν ζητάω από κανένα να με καλύψει. Δεν έχω κάνει κάτι. Ούτε κατηγορούμε. Αλλά δεν θέλω να παίρνετε τη θέση όποιος λέει κάτι για μένα, είτε είναι εσωτερικά, να με υποστηρίζετε. Ας τους να λένε. Για να μάθουμε ποιοι είναι αυτοί που βάζουν φωτιά στο βιογραφείο μέσα. Δεν θέλω να παίρνετε καμία ευθύνη για μένα. Θέλω να εμπιστευτείτε. Και δεν θέλω, σας ξαναλέω, να σχολιάζετε το τι κάνουμε σε επιχειρήσεις οι οποίες, σας λέω, είναι μυστικές. Όμως, σε κάθε επιχείρηση που γίνεται, δεν έχετε ευθύνη εσείς. Είτε αν φοβάστε για κάτι. Είναι νόμιμη και η ευθύνη την έχω εγώ. Μέσα αυτές τις μέρες θέλω να ξαναμιλήσουμε και να σε εμπιστευτώ, Λέοναρ, για να δεις ότι ό,τι λέω το τηρώ και το τιμώ. Θα την κάνουμε μπροστά στο Σερίφη, στο State Sheriff τη συζήτηση. Να του ενημερώσω, γιατί τόσο καιρό του έλεγα κάποια πράγματα απ' έξω. Και να τα πω μπροστά του όλα. Για να δεις ότι δεν έχω να φοβηθώ τίποτα. Ότι είμαι εξηγημένος. Την τελευταία φορά, αν θυμάσαι, εκεί που ήταν όλοι οι γαλονάδες, θυμάσαι τι είπα, Εγώ ήμουν αυτός που μίλησε και τους εξηγήθηκε. Αυτό ζητάω από εσάς. Αμού το έχει φύγει, έχει ένα φέδε στα πτώματα και πρέπει να πούμε εγώ. Καταλάβατε. Με προσοχή. Δεν λέω ότι οι υπόλοιποι δεν τους εμπιστεύομαι ή δεν έχω κάτι, αλλά είναι κάποια πράγματα τα οποία μέχρι να ξεκαθαρίσουν πολλοί εκμεταλλεύονται και τη βρώμα αυτά που λέει ο Σερίφης και από πού βγαίνουνε από κάποιους μέσα από εμάς. Μην νομίζω ότι έχω ξεχάσει πριν γίνονται εκλογές ότι κάποιοι με κατηγορούσανε. Ναι. Και τους απέδειξα αυτό που μου λέγανε ότι τα έχω καλά με τους τάδε, τα έχω καλά με τους άλλους. Τους γνώρισα, τους είδαμε. Ό,τι κάνω, το κάνω μπροστά σε όλους. Διαφάνεια. Εγώ δεν έχω να κρύψω κάτι.
Πολλά ντυμό δεν έπρεπε να πέσουνε. Και το ξέρετε όλοι σας. Κάποιοι φεύγανε. Αυτό το περιφερειακό δεν το κατάλαβα. Γιατί το κάνεις. Ποτέ δεν το κατάλαβα, να ξέρεις. Πάντα το είχα πορεία, αλλά ποτέ δεν άνοιξε το στόμα μου. Δεν σε κατηγορώ, αλλά αυτός είμαι εγώ. Ναι, αλλά πώς γίνεται άτομα τα οποία σε πήγανε τόσο κόντρα να τους έβαλες τόσο ψηλά. Αυτός είμαι εγώ. Η νίκη έρχεται να τους αποδεικνύεις ότι ήταν λάθος. Οι ήρωες γίνονται αν τους έκοβα και τους έδιωχνα. Θα γινούσαν και θα λέγαν όλοι έξω, είδες, κάτι κρύβει από πίσω, γι' αυτό με έδιωξε. Είδες, με φοβότανε. Είδες. Όχι. Τον έχεις δίπλα σου. Είναι τη στιγμή, χρόνος, όλα φαίνονται. Σκοτάδι καταεί κάποιες ώρες. Θα έρθει